Η Ελένη Λαζάρου είναι κοντά μας. Η Ελένη είναι ένα από τα αστέρια του Δελτίου Ειδήσεων, από τις πολύ δυνατές δημοσιογράφους και έχει μια αποκλειστικότητα σήμερα. Ελένη. Μίλησα, Τατιάνα, σήμερα το πρωί με τον νεαρό άντρα, τον οποίο ο 19χρονος, όταν έκανε την καταγγελία στους αστυνομικούς του τμήματος ανηλίκων, επικαλέστηκε ότι αυτός ο νεαρός άντρας άθελά του κάποια στιγμή έγινε αυτόπτης μάρτυρας στην ασέλεια την οποία ο ίδιος καταγγέλει. Μιλήσαμε λοιπόν με αυτόν τον νεαρό, ο οποίος τι μου είπε. Μου είπε καταρχήν ότι είναι και ο ίδιος 19 χρονών και ότι είναι φίλος με τον 19χρονο που έχει κάνει αυτή την πολύ βαριά καταγγελία. Ότι μαζί μεγάλωσαν στην δομή της Κιβωτού του Κόσμου στην Αθήνα και κάποια στιγμή ο ίδιος, αυτός ο άνθρωπος που μας μιλά, μεταφέρθηκε στη δομή της Χίου. Με τον 19χρονο που έκανε την καταγγελία είχαν κρατήσει επαφές, μιλούσαν στο τηλέφωνο, μιλούσαν στα κοινωνικά δίκτυα. Όταν το ρωτούσε πώς περνάει, του είχε πει με παράπονο ότι δεν περνάει καλά και ότι είναι θύμα παρενόχλησης και σεξουαλικής κακοποίησης. Ο ίδιος δεν ξέρει αυτές οι επικοινωνίες από απόσταση, δεν καταλαβαίνει κι ο άλλος πώς λέει κάτι, δεν το είχε πιστέψει. Ώσπου το καλοκαίρι του 2021, ο 19χρονος ο καταγγέλων μαζί με το στέλεχος της Κιβωτού του Κόσμου βρέθηκαν για διακοπές, όπως είπε και ο 19χρονος, στη δομή της Χίου. Εκεί του επανέλαβε από κοντά όσα ζούσε το παιδί, αλλά ο αυτόπτης μάρτυρας δεν τα πίστεψε. Ώσπου ένα βράδυ, θα τον ακούσουμε και σε λίγο να μας τα περιγράφει, του είχαν πει να πάει φαγητό στο δωμάτιο του στελέχους. Ήταν μετά τις 11.30, ήταν αργά το βράδυ, του διέφυγε, δεν χτύπησε την πόρτα, άνοιξε την πόρτα και τότε, όπως θα τον ακούσουμε να μας περιγράφει, έγινε αυτόπτης μάρτυρας αυτής της καταγγελόμενης ασέλγειας. Σοκαρίστηκε το παιδί, το οποίο τότε ήταν ανήλικο. Έκλεισε την πόρτα και έφυγε, μην μπορώντας να συνειδητοποιήσει αυτό που συνέβη. Και όπως μας λέει, την επόμενη μέρα το στέλεχος τον προσέγγισε, επειδή είχε καταλάβει ποιος είναι και τι είχε δει, και του πρότεινε να ανοίξει έναν τραπεζικό λογαριασμό, προκειμένου να του καταθέσει ένα διόλου ευκαταφρόνητο ποσό αρκετών χιλιάδων ευρώ. Το παιδί λέει, γιατί να μου ανοίξει Ελένη, σου είπε το ποσό, σου είπε το ποσό. Μου είπε χιλιάδες, πολλές χιλιάδες. Δεν μου είπε το ποσό ακριβώς. Όταν αναρωτήθηκε γιατί να γίνει αυτό σε μένα από τη στιγμή που δεν γίνεται σε άλλα παιδιά, του λένε, του είπε το μεγαλοστέλεχος, επειδή σε λίγο καιρό ενηλικιώνεσαι και θα πας και φαντάρος να έχεις κάποια χρήματα. Ο ίδιος το ερμήνευσε ως μια προσπάθεια δωροδοκίας του για να κρατήσει το στόμα του κλειστό. Δεν ήταν αποφασισμένος όμως να μιλήσει για όσα είδε. Και έτσι μία εβδομάδα μετά, αφού ενηλικιώθηκε εκείνο το χρονικό διάστημα, έφυγε από την δομή. Μάλιστα, όπως μου είπε, το μεγαλοστέλεχος της Κιβωτού προσπάθησε να του κάνει δύσκολη τη ζωή, αφού είδε ότι δεν σιώπησε με την γιατί νομίζω ότι είναι ο πρώτος που σου λέει στην συνέντευξη, θα την ακούσουμε τώρα, ότι είναι ο πρώτος που πήγε στις αρχές. Έτσι πήγε. Έτσι δεν σου είπε. Και ο θελός πριν από σου δύο είπε μήνες. Ότι πριν από δύο μήνες ο πρώτος ο οποίος πήγε και ξεκίνησε τις καταγγελίες. Και έδωσε μια κατάθεση 7 σελίδων. Έδωσε κατάθεση 7 σελίδων. Πάμε να ακούσουμε τι είπε. Το περιστατικό με τον συγκεκριμένο παιδί, το φίλο μου, ήταν περίπου 13 με 14 Αυγούστου, που κάτι πιο πριν κιόλας μιλάγαμε, κάτι λέγαμε, εγώ εντάξει δεν πίστευα εννοείται τίποτα. Μετά μου ζητήθηκε να πάω φαγητό σε αυτό το στέλεχος, του Κιβωτού, πήγα εκείνο το βράδυ, άνοιξα την πόρτα χωρίς να χτυπήσω, είδα αυτό το περιστατικό με το φίλο μου και με αυτό το στέλεχος. Δηλαδή ότι δεν περίμενα τώρα πώς να το πω. Όπως είπα και στην κατάθεσή μου. Και μετά? Μετά ακολούθησαν άλλα. Μετά εντάξει, εννοείται ότι υπήρχε μεσολάβησε το σοκ και αυτά. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι γίνεται. Μετά την άλλη μέρα, επειδή είχε καταλάβει αυτό το στέλεχος ότι ήμουν εγώ, γιατί μετά μπήκα και άφησα το φαγητό, την άλλη μέρα προσπάθησε και έλεγε ότι θα πάω να βγάλω τραπεζικό λογαριασμό, εγώ έλεγα γιατί, να ξέρω εγώ έρχεται το στρατιωτικό σου, να σου βάλουμε λεφτά, το ένα και το άλλο. Κάτι εγώ κατάλαβα, λέω, εντάξει τώρα λέω, δεν γίνεται αυτό, λέω, γιατί σε άλλα παιδιά λέω δεν το κάνω αυτό και το κάνει μόνο σε μένα, ρε φίλε τώρα, ξέρω εγώ. Στον Ισάντον εγώ το πήρα ως δωροδοκία, να με δωροδοκήσει για να κλείσω το στόμα μου, να γλυκωθώ τα λεφτά, έτσι, από τα τόσες χιλιάρια.
Εντάξει, τώρα τι να πω, εγώ μετά από μια εβδομάδα εξαφανίστηκα, έφυγα, αλλά εντάξει, ασχοληθήκανε πάρα πολύ μαζί μου και γι' αυτό κιόλας ήμουν ο πρώτος που ήθελα να συναντηθώ με την εισαγγελέα ανηλίκων. Τώρα εντάξει, εγώ έχω δώσει 7 σελίδες κατάθεση. Εκεί. Τώρα από εκεί και πέρα να σου πω ότι είναι ο μάρτυρας τώρα που είδα το φίλο μου, ναι, εννοείται. Γιατί το, δεν ήθελα, δεν ήθελα να το πιστέψω ότι γινόταν αυτό επί 2 χρόνια, έτσι. Μετά από εκεί και πέρα, λέω εντάξει, εγώ γέλαγα 2 μέρες, λέω εντάξει, δεν το πιστεύω και αυτά. Εντάξει, μετά από καμιά εβδομάδα, είδα και εγώ με τα μάτια μου αυτό και λέω άντε γεια σας, λέω. Αυτό έτσι και τα 18, καληνύχτα. Ξέρεις αν κακοποίησε σεξουαλικά και άλλα παιδιά στην Κιβωτό? Δεν το ξέρω αυτό, δεν το γνωρίζω, δεν είμαι πουθενά αλλού ο μάρτυρας. Αλλά εντάξει, ακούγονται πάρα πολλά. Τώρα τι να σας πω. Ακούγεται και για άλλα παιδιά? Σίγουρα για κανέναν, δυο μπορεί. Θα γίνει τα άλλα, εντάξει. Ο συγκεκριμένος ξέρει που το έκανε, έτσι. Ξέρει που τα έκανε. Το παιδί, επειδή του πλήρωνε κάποια ενίκεια, επειδή έβαζε κάποιο από την οικογένειά του να δουλεύει και αυτά, το σύμφερε. Δηλαδή, εντάξει, δεν μπορεί να μιλήσει γιατί εγώ τον βοηθάω. Κατάλαβες, οπότε κάτι υπήρχε και αυτό. Πήγα και έδωσα πρώτος κατάφεση. Γιατί πήγα πρώτος στη Γαδά πριν 2 μήνες, γιατί εντάξει, έτσι είναι αρκετά παιδιά μέσα. Πραγματικά είναι πάρα πολύ λυπητερό και αυτά να διέσουμε παιδιά τώρα 6, 7, 8 χρονών, κάτι τέτοιο. Ήδη είναι που είναι ταλαιπωρημένα, τραυματισμένα από τους ίδιους τους δικούς τους γονείς. Τώρα είναι και λίγο βάρβαρο όλο αυτό. Να πάνε κάπου αλλού και να περνάνε χειρότερα. Ότι υπήρξαν πολλά, και ότι ξύλο, και ότι είναι κι άλλοι 3 μαζί του που ασθενούν διαταγές, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εμένα έχει γίνει η κατασκήνωση, δηλαδή μια φορά επειδή φορούσα κάποια φυσικά και δεν μου μιλούσαν και δεν άκουσα, με το έτσι θέλω είχαμε και με χτυπήσαμε, μου σπάσαμε τα φυσικά, είχα ανοίξει και το γόνατό μου, στην κατασκήνωση τη γίνει αυτό που έχουμε, που είχαμε στην Αθήνα. Κυρία Στεφανίδου, εντάξει, τα λέει όλα το παιδί, δεν νομίζω ότι εγώ έχω να τοποθετηθώ και να πω κάτι διαφορετικό. Αν συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν και είναι αυτόπτης μάρτυρης,